6 στις 10 ναι. Εξωσυζυγική σχέση. Εξωσυζυγική σχέση. 8 στους 10 οι άντρες, 6 στις 10 γυναίκες. Ναι. Οι άντρες, άκου να δεις, δεν έχουν τίποτα. Παιδιά, δηλαδή. Και λένε ότι η έλλειψη του σεξ στο ζευγάρι το παντρεμένο για την έρευνα που κάναν δεν αποτελεί αιτία διαζυγίου. Συμβιβάζεται το ζευγάρι γιατί χωρίς. Γιατί να αποτελέσει, αφού έχει άλλο σου λέει, εξωσυζυγική σχέση. Πάλι καλά, να χωρίσει. Που είμαστε εμείς τους δύο τους άντρες. Οι αιτίες είναι που οι γυναίκες είναι. Που τέσσερις γυναίκες είναι σαν τα λόγια και εσύ. Αυτά που μου λένε και μου τάσει. Είπα να έρθω. Μια χαρά, μια φορά. Δεν είναι αιτία διαζυγίου. Τρομερά πράγματα. Και τώρα, μια που σε έχω εδώ. Α, ρίχτη. Σκάρωσα και μια έρευνα. Έτσι, πάνω μου. Πάνω μου. Θα ήθελα και λίγο από Κατερίνα. Να μη σε αφορά. Δεν ξέρω. Ο τίτλος είναι... Κατερίνα. Ήτανε τα πράγματα. Και συνεχίζει το σειριάκ. Ο τίτλος είναι... Είσαι παντρεμένη με παιδιά. Ναι. Όχι. Ναι, εγώ. Για πες. Έλα Γρηγόρη, είσαι παντρεμένη με παιδιά. Θέλεις να σε ξαναπροσέξει. Έπαψε. Γίνεται και αυτό, μωρέ, Λένη, τι με κοιτάς, γίνεται και αυτό μερικές φορές. Δεν νομίζω, Γρηγόρη. Μερικές. Σπάνια. Μερικές. Θέλεις να σε ξαναπροσέξει ο άντρας σου. Θέλεις. Θα μπω σε ένα ρόλο τώρα, υποθετικό, και θα σου πω ναι, θέλω να με ξαναπροσέξει. Δεν σε πιάνει προς Θεό τώρα τι είναι αυτά που λέει. Μα δεν την πιάνει. Γυναίκα που λάβει το πρόσωπό της, μην τη φοβάσαι, Γρηγόρη μου. Θα μπώνουν οι γυναίκες. Φαίνεται η στεναχώρια έτσι ότι ο άντρας μου δεν ασχολείται μαζί μου. Δεν είναι μόνο το σεξ. Είναι, γιατί για να φτάσουν να μην υπάρχει σεξ, δεν υπάρχει ούτε αγκαλίτσα. Έτσι. Δεν υπάρχει λίγο, μωρό μου, πώς είσαι σήμερα. Ένα φυλάκι, ένα αυτό, ένα κάτι. Κατάλαβε, Γρηγόρη. Μην λέψεις εσύ που ξυπνάς κάθε πρωί και δίνεις...